Την Κυριακή πραγματοποιήθηκε η 66η τελετή των βραβείων Grammy στο Los Angeles και αυτή η βραδιά τα είχε όλα. Η Celine Dion ευνηδίασε το κοινό όταν εμφανίστηκε στη σκηνή και απένιμε το βραβείο για το άλμπουμ της χρονιάς, σκορπώντας συγκίνηση σε όλους. And now it gives me great joy to present a Grammy Award that two legends, Diana Ross and Sting, presented to me 27 years ago. Η ιστορία γράφτηκε στα βραβεία από την Taylor Swift που ήταν αναμφίβολα το πρόσωπο της βραδιάς. Η Superstar κέρδισε το άλμπουμ της χρονιάς και έτσι έγινε η καλλιτέχνης με τις περισσότερες νίκες στη συγκεκριμένη κατηγορία. I would love to tell you that this is the best moment of my life, but I feel this happy when I finish a song. For me, the award is the work. All I want to do is keep being able to do this. So thank you so much for giving me the opportunity to do what I love so much. Mind blown. Thank you so much. Τι να σχολιάσουμε τα Grammy, θέλετε? Θα το πάμε ανώδυνα. Να πούμε για η Taylor Swift, νομίζω 14 στο σύνολο και το πρώτο της η Miley Cyrus, η οποία Taylor, το ευχαριστήθηκε πάρα πολύ και άλλαξε και τους στίχους λίγο κάπως. Εγώ συγκινήθηκα με τη Celine Dion. Ήτανε το στιγμιότυπο της βραδιάς, γιατί κανείς δεν περίμενε. Ακούγαμε ότι η Celine Dion έχει μια πολύ σοβαρή ασθένεια, η οποία της έχει απαγορεύσει από το να τραγουδάει. Μπορεί να μην την ξαναδούμε να τραγουδάει ποτέ και ξαφνικά εμφανίστηκε. Νομίζω έχει μιλήσει η αδερφή της και ναι, για το θέμα. Δηλαδή ήταν κάτι το οποίο έκρυψαν. Απλώς όχι, απλά δεν είχε από τότε που δημόσια ανακοινώθηκε, ποτέ δεν είχε εμφανιστεί. Δεν μπορούσε και για πρακτικούς λόγους. Είναι πολύ έντονα τα συμπτώματα που της προκαλεί και αυτό το σύνδρομο. Την είδαμε έτσι λαμπερή. Πολύ καλά. Ναι, πολύ την καλά. Είδαμε καλά. Πολύ καλά. Έδωσε το βραβείο για το καλύτερο άλμπουμ της χρονιάς στην Taylor Swift. Εκεί μου έκανε λίγο εντύπωση η Taylor Swift, νομίζω λίγο. Είπαν κάπως ότι ήταν την ξεπέταξε τη Celine Dion, γιατί είναι η Celine Dion που εκτός ότι είναι αυτή που είναι. Και κάνει την εμφάνιση αυτή που κάνει. Παίρνει απλά το βραβείο από τα χέρια της και λες σαν και να στο δίνει ένα σε οποιοδήποτε. Το έδωσε ο καμαρότης. Ναι, ήταν λίγο. Βέβαια, όταν την είδε στη σκηνή και δείχνανε πλάνα της, νομίζω φαινόταν η συγκίνησή της και ο ενθουσιασμός που την έβλεπε. Απλά στο λόγο της πες κάτι τιμητικό και για εκεί. Είχε να πει την καραμέλα, είπε ότι ετοιμάζω νέο άλμπουμ για τους φανς της. Ναι. Εκμεταλλεύτηκε ουσιαστικά αυτά τα δευτερόλεπτα που θα είχαν αυτή την τεράστια προβολή για να πει ότι σε λίγες μέρες θα βγει το καινούργιο της. Απλώς της δίνει και τη σκυτάλη η Celine Dion, με την έννοια ότι εγώ είχα παραλάβει αυτό το βραβείο από την Diana Ross και Sting τότε και τώρα εγώ σου δίνω εσένα, Taylor Swift, αυτό το βραβείο. Ή να της το αφιερώσω. Ναι, θα πάω να τη δω από κοντά σε λίγο καιρό που θα πάω και θα της το πεις. Ενώ Jay-Z, μεγάλη καταλήγηση.